Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Τι θα λέγατε σήμερα να πάμε να φτιάξουμε εύκολα τυροπιτάκια για όλες τις ώρες, για το σχολείο, για τη δουλειά σας ή όπου αλλού εσείς θέλετε. Να πω ότι τα συγκεκριμένα γίνονται χωρίς μαγιά, οπότε θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2%, 150 γραμμάρια ηλιέλαιο, 2 μέτρια αυγά, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder και θα χρειαστώ ένα σύρμα για να ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Για το ζυμάρι θα χρειαστούμε 350 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Αφού έχω ρίξει το μισό μου αλεύρι και έχει γίνει μια κολλώδη ζύμη, θα σπάσω 400 γραμμάρια τυρί φέτα και τις πάμε σε χοντρά κομμάτια. Ανακατεύουμε απαλά με τη σπάτουλα και ρίχνουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, δεν θέλει πολύ ανακάτεμα, ίσα ίσα να απορροφήσει το αλεύρι. Θα μετρήσω 70 γραμμάρια ζύμη για κάθε τυροπιτάκι. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 180 βαθμούς για 20 με 25 λεπτά. Και πάντα η μυρωδιά από το στούντιο μου ανοίγει την όρεξη. Κοιτάξτε πόσο τέλεια και πόσο γρήγορα γίνανε. Είμαι σίγουρος ότι θα τα λατρέψετε. Χωρίς φουσκώματα, χωρίς μαγιά. Πω. Απλά εκπληκτικά. Φτιάξτε τα και θα με θυμηθείτε. Εάν σας άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Ακολουθήστε για περισσότερες εύκολες και νόστιμες συνταγές.